μάλιστα στην τιμητική συνεδρίαση που κάνετε, συνέλευση, έτσι, την πρώτη σας θα έλεγα, και εύχομαι να είναι και επικοδομητική βέβαια και να πάνε όλα καλά. Είναι ευχάριστο αυτό δηλαδή, να συναντάμε εργαζόμενους σε έναν κλάδο πραγματικά ο οποίος προσφέρει στο τουριστικό προϊόν, προσφέρει στην ελληνική οικονομία. Το έχουμε πει επανειλημμένως και εμείς στα έγγραφά μας. Ένας κλάδος ο οποίος είναι εποχιακός σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και συμβάλλει ιδιαίτερα, θα έλεγα, σε πολλούς τομείς εκτός από την οικονομία, σε αναψυχή στη χώρα μας. Και άκουσα και αυτά τα ωραία λόγια που είπε και ο συνάδελφός σας από εδώ, βοηθώντας και ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Όλα αυτά είναι ωραία. Τίποτα δεν απαγορεύεται από αυτό που λέτε. Δεν υπάρχει συνομοθεσία αν υπάρχουν άνθρωποι τέτοιοι. Προς Θεού, φτάνει να βοηθάμε στην ασφάλειά τους που προέχει. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν να αισθάνονται το ίδιο. Κάτω 14 επειδή είναι μικρά τα παιδιά. Εντάξει. Κοιτάξτε να σας πω. Το νομοθετικό πλαίσιο αυτό έχει δημιουργηθεί βέβαια εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γιατί και εγώ ως νέος αξιωματικός που ξεκίνησα την καριέρα μου από το ωραίο νησί της Ρόδου περίπου το 1990-91. Τότε βέβαια ακόμα που είχαν άδειζα τα θαλάσσια σπορ και είχα την τιμή να είμαι κι εγώ ένας από αυτούς που εκπροσωπούσα το κομμάτι αυτό και ως κυβερνήτης στα σκάφη που ήμουν, αλλά και ως τουριστική αστυνομία που εκπροσωπούσα. Και είχα και έναν πολύ καλό δάσκαλο που αναφέρεται τον κύριο Αγγελακόπουλο, με τον οποίο κάναμε πολλά πράγματα. Αν είναι εδώ, την καλημέρα μου. Λοιπόν, ήμουν πολύ αυστηρός με τα θέματα αυτά. Ήμουν πολύ αυστηρός. Βέβαια, ένας νέος αξιωματικός πάντα έχει φιλοδοξία να επιβάλλει πολύ σωστά τον νόμο. Όσο μεγαλώνεις, όπως μου λέει ο κ. Αγγελακόπουλος, εντάξει, κοιτάξτε το νόμο διαφορετικά. Δεν έχουμε παραπίεση. Κοιτάμε, τα λέω πριν εδώ, γιατί τα λέω πίσω του. Λοιπόν, επίσης, εδώ κάνω και μια παράθεση. Μ' αρέσει ο διάλογος που κάνετε, γιατί δεν έχει να κάνει με μια συνέλευση, ας το πούμε, κάπως έτσι αυστηρού περιεχομένου και τυποποιημένου ίσως. Έχει να κάνει με ένα διάλογο από ό,τι βλέπω, με αναφορά απόψεων πάρα πολύ, έτσι, εκφράζεστε πολύ ελεύθερα. Άνθρωποι απλοί όπως είστε, όπως είμαστε και όλοι μας βέβαια. Και οπωσδήποτε και δικαιολογημένα είναι να εκφράσετε τα προβλήματά σας. Γιατί πραγματικά έχετε πολλά προβλήματα. Τώρα ξεκινάτε μια καινούργια γη, μάλλον ξεκινήσατε και είναι αυτό που σας είπα, χαιρετίζω ένα πλέον θεσμικό όργανο, όπως είναι το δικό σας, με μια πλέον πανελλήνια ομοσπονδία που αναπτύχθηκε, που και να γίνει αυτό, όπως καταλαβαίνω, τρέξατε για να το δημιουργήσετε. Για να μην είστε αυτόνομοι. Εμείς τι ζητάμε. Καταρχάς, έχω λυθεί πάρα πολλά έγγραφα δικά σας στην υπηρεσία μας. Εγώ έχω περίπου ένα χρόνο διευθυντή στην Ελληνική Αστυνομία. Τα έχουμε λέει πολύ σοβαρά υπόψη. Το αποδείξαμε αυτό. Με αλληλογραφία μας τόσο προς εσάς, όσο και προς τα συναρμόδια υπουργεία, όπως είναι το Υπουργείο Οικονομικών περισσότερο, σε εμάς. Μάλιστα, από το 2013 και περισσότερο το 2014 προσπαθήσαμε να αλλάξουμε τον 2971 στα πλαίσια αυτά. Γιατί το μεγάλο σας πρόβλημα εδώ εστιάστηκε, άσχετα στη γενική αναφορά σας, εστιάστηκε πού? Στην παραχώρηση. Δηλαδή, έχετε εστιάσει το πρόβλημα το μεγάλο και δικαιολογημένα στη βάση του προβλήματος που είναι η παραχώρηση. Και η παραχώρηση έχει πολλές πτυχές. Δεν είναι ουσιαστικά το ότι να πάρω μια παραχώρηση για ένα μικρό χρονικό διάστημα για μεγαλύτερο, είναι ουσιαστικά ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για εσάς. Εμείς έχουμε ήδη προτείνει το Υπουργείο Ναυτιλίας τουλάχιστον για μια πενταετία. Το έχουμε πει γραπτός, το έχουμε πει προχωρικός, το έχουμε παιδέψει και πιστεύω κάποια στιγμή να έχουμε κάποια θετικά αποτελέσματα. Βέβαια, στην καινούργια οικία που προχώρησε, από τις πολλές πιέσεις, κάπου δεσμεύτηκαν και όντως ήταν πραγματικότητα, θα είχαμε μια παραχώρηση της τάξης μέχρι το Μάρτιο του 2017. Ήταν ένα καλό βήμα. Και πιστεύω να υλοποιηθεί.
νομικά, αν κολλάνε κάποια πράγματα, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι της τάξης του βιβλίου μας για να μπορέσει να λύσει όλο αυτό το πρόβλημα. Βέβαια, καλό ήταν να είχαμε το δικό μας θεσμικό πλαίσιο και να μην μπερδεύετε με ένα άλλο Υπουργείο. Καλό δεν είναι αυτό που λέτε. Μπορώ να σας πω ότι ψάχνουν τον τρόπο. Ίσως να μας βοηθήσετε κι εσείς. Όλοι συμμετέχουμε σε ένα κοινό στόχο, έτσι. Ο οποίος είναι ουσιαστικά να μην έχετε το πρόβλημα όταν πλησιάζει ή να δουλέψετε το καλοκαίρι, πριν το καλοκαίρι. Δηλαδή, λίγο μετά το Πάσχα πάντα, όποτε και να είναι το Πάσχα, είτε τον Απρίλιο είτε τον Μάιο, ξεκινάει η δραστηριότητά σας. Έχετε απόλυτα δίκιο. Άλλωστε το έχουμε πει και γραπτός. Αυτό, τουλάχιστον στο κομμάτι της παραχώρησης, πρέπει να αλλάξει, διότι δεδομένου ότι δουλεύετε εποχιακά το πολύ 6 μήνες, καλό θα ήταν να είχατε μια παραχώρηση μια πενταετία, θα έλυνε το πρόβλημα για τις επιχειρηματίες, τουλάχιστον της αμφιβολίας, αν τον επόμενο χρόνο και οι προβληματισμοί που δημιουργούνται από πολλούς συναδέλφους σας είναι αν θα είμαι εγώ ή θα είναι κάποιος άλλος επιχειρηματίας, ο οποίος θέλει να πάρει το πόστο και να με κάνει πάλι. Λογικά, πολύ λογικά τα αιτήματά σας. Πιστεύω με λίγη φιλότιμο και προσπάθεια από όλους μας, το Υπουργείο Ναυτιλίας, αυτό έχετε δίπλα σας, σε αυτή είναι η δική μας, νομίζω, η θέση είναι ξεκάθαρη και το τονίζω πάλι για άλλη μια φορά και ας είμαι κουραστικός και γραπτός έχει γίνει, έχουμε δεσμευτεί με αυτό, οπωσδήποτε να είναι για μια πενταετία. Το θεσμικό πλαίσιο δεν θα το άλλο. Εγώ, σαν αξιωματικός του λιμενικού, αλλά και σαν όργανο, θα έλεγα, στον χώρο τον οποίο εργάζομαι, είμαι υποχρεωμένος να μιλάω πάντα με θεσμικό πλαίσιο. Το θεσμικό πλαίσιο, βέβαια, κάποιοι από εσάς το γνωρίζετε σε καλύτερη κλίμακα, κάποιοι άλλοι σε λιγότερη και κάποιοι άλλοι ίσως να μην το γνωρίζουν, απλώς να ξέρουν τους κανόνες που διέπουν τα θαλάσσια μέσα αναψυχής. Πιστεύω η απόφαση, βέβαια, η υπουργική απόφαση του 20 του κανονισμού που γνωρίζετε από το 1999, πιθανόν να χρειάζεται κάποιες τροποποίησεις. Το έχουμε σκεφτεί και υπηρεσιακά, αλήθεια αυτό. Μπορούμε λοιπόν στο πλαίσιο αυτό, εκτός το κομμάτι το οποίο σας καίει το άρθρο 22 του Γενικού Κανονισμού για μένα 20, να μπορέσετε να μας κάνετε και κάποιες άλλες προτάσεις που ήδη τις αναφέρατε και στην παρουσίασή σας, που ήδη τις βλέπω και εγώ εύλογες, να εξετάσει η υπηρεσία ένα νέο θεσμικό πλαίσιο, τροποποιημένο για όλο το Γενικό Κανονισμό γενικότερα, τουλάχιστον να αναπτύξουμε και να διορθώσουμε κάποια πράγματα τα οποία είναι λίγο ετεροχρονισμένα σε σχέση με τα σημερινά δεδομένα. Αυτό ανοιχτοί είμαστε, προς Θεό. Δεν το συζητάμε και μακάρι να έχουμε κάτι, γιατί δεν μπορώ να σας υποσχεθώ ότι όλα θα γίνουν πατώντας ένα κουμπί. Όπως βλέπετε, μέχρι σήμερα με την γνωριμία που έχουμε κάνει, τουλάχιστον με το Προεδρείο σας, ό,τι σας έχω πει, τουλάχιστον σε ένα πολύ καλό βαθμό, ικανοποιητικό βαθμό που μου αναλογεί, έχω πάρει την πρωτοβουλία και το υλοποίησα. Όμως, θα ήθελα έτσι να καταλάβετε ότι στο κομμάτι ειδικά των παραχωρήσεων, το Υπουργείο Οικονομικών παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο προς το Υπουργείο το δικό μας με σκοπό να μελετήσουμε την τελική άδεια που πρέπει να έχετε στα χέρια σας. Γι' αυτό και το Υπουργείο το δικό μας, όπως ξέρετε, και πέρσι, με υπογραφή και του κύριου Υπουργού, θυμάστε, δίναμε παρατάσεις για την ανανέωση. Κάτι που δεν το προβλέπει ο νόμος, αλλά λέμε στα πλαίσια της χρηστής διοίκησης. Για ποιο λόγο? Γιατί έχετε δίκιο. Το είπα. Οπότε πιστεύω στο κομμάτι αυτό, για να μου πούν και οι υπόλοιποι συνάδελφοί σας, ευελπιστώ με λίγη καλή προσπάθεια από όλους μας και εμείς πάντα στο πλευρό σας, όπου χρειαστεί και όπως χρειαστεί, θα διορθώσουμε τα επιμέρους προβληματάκια που αφορούν τουλάχιστον την παραχώρηση στην οποία αναφερθήκατε, γιατί να μην σας αναλύσω πάλι με διατάξεις το λόγο για τον οποίο τα είπατε πριν, αλλά έτσι θα τα συζητάμε απλά, κάνουμε μια συζήτηση. Άκουσα για προστήμο.
αυστηρά προσήματα. Τουλάχιστον για τον, δεν ξέρω ποιος κύριος είπε για την Μύκονο, για τα 200.000 ευρώ, δεν ξέρω αν είναι 200.000 ευρώ. 200.000 είναι αθροιστικά. Στο σύνολο. Στο σύνολο. Δεν ξέρω αν είναι αθροιστικά στο σύνολο. Εγώ ξέρω ότι και με παρέμβαση δική μας τα πρόσθετα μειώθηκαν στο ίμιση. Πήγαμε στα δικαστήρια. Δεν πήγαμε στα δικαστήρια, ήταν αρχική προσφυγή. Έτσι ήταν. Το επόμενο στάδιο είναι το διοικητικό σας, στα διοικητικά. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ στο κομμάτι αυτό, διότι εμείς προσωπικά σαν λιμενική αστυνομία, που ελέγχουμε και τις λιμενικές αρχές στο κομμάτι αυτό, έχουμε βγάλει μια αστυνομική εγκύκλιο και ουσιαστικά θέλουμε πιο πολύ να εξετάσουμε το πλαίσιο που αφορά την ασφάλεια των λουωμένων. Κάτι που σας απασχολεί και σας όλους. Νομίζω είναι ο κλάδος και νομίζω το σέβεστε πάρα πολύ καλά αυτό. Εμείς εξετάζουμε θέματα ασφάλειας. Νομίζω θέματα αδειών που μέχρι και πέρσι δεν πήρατε τις άδειες σας και τα επόμενα χρόνια. Νομίζω έχετε ένα γλυκό πρόσωπο από τη λιμενική αρχή. Γιατί ήταν οι οδηγίες από το Υπουργείο. Γιατί είχατε δίκιο. Θα μπορούσε κάθε μέρα το λιμενικό όργανο να περνάει και να σας κάνει μια παράδοση. Εγώ δεν σας έλεγα πολλά. 150-200 ευρώ. Βάλτε επί 30, βάλτε επί 5 μήνες, αν ήθελε, θα μπορούσε να κάνει κάθε μέρα μια παράδοση. Όμως δεν το κάνουμε. Δεν έγινε αυτό. Είναι κάτι υπαρκτό. Δεν λέω κάτι πολύ υπαρκτό. Να λέμε τις αλήθειες. Άρα η διοίκηση, το Υπουργείο, κατάλαβε τα προβλήματά σας και σε αυτό το κομμάτι ήταν κοντά σας. Για να μην έχετε συνέχεια το αστυνομικό όργανο από πάνω σας για τον λόγο αυτό. Παρόλο που έκανε περιπολίες, παρόλο που έχουμε και μια διάταξη που ελέγχουμε κάθε εβδομαδίως τους ναυαγούς, ώστε που βλέπετε τα λιμενικά όργανα κατεβαίνουν κάτω και ελέγχουν τα πάντα. Εμείς όμως τι κοιτάξαμε, είπαμε. Τα θέματα ασφάλειας ήμασταν αμήλυτοι. Καλός ή κακός, όλα τα δάχτυλα δεν είναι τα ίδια. Και ονοών νοήτων. Για όλους μας. Αυτό συμβαίνει σε όλους τους κλάδους. Σε όλους τους κλάδους. Εδώ μέσα λέμε αλήθειες. Και πρέπει να λέμε αλήθειες. Για να μπορέσουμε να φτιάξουμε και κάτι. Άρα προστατεύσαμε λίγο πολύ το κομμάτι αυτό. Ο συνάδελφος σας, ο κύριος Γιάννης, στο Μετάκης, δεν είπε κάτι πολύ σωστό. Δεν είναι ότι πλήρωσα μετά από έτσι θεραπείας 400 ευρώ. Είναι το ότι αυτή η παράβαση δεν ήταν σωστή κατά την άποψή του, γιατί δεν φταίω εγώ σου. Εγώ είμαι εντάξει στα παραστατικά μου, στη λιμενική αρχή, και περιμένω ένα παραχωρητήριο για να βγάλω την άδειά μου. Αυτό είπε. Και σωστά. Και πολύ σωστά. Γι' αυτό και η λιμενική αρχή εξέτασε το δεύτερο έτοιμά του με επίοικια, παρόλο που είναι και λίγο αυστηρό βέβαια. Όμως αυτά εμείς θα μπορούσαμε να τα εξετάσουμε όλα αυτά τα προβλήματά σας, διότι δεν θέλω να σκέπτεστε ότι η λιμενική αρχή ότι θέλει να δημιουργήσει πρόβλημα στο επάγγελμα σας. Εσείς οι λιμενικές αρχές είναι πολύ κοντά σας. Είναι και οι οδηγίες που σας. Είσαστε οι άμεσοι συνεργάτες των λιμενικών αρχών, διότι συνεργάζεστε πάρα πολύ καλά στα θέματα ασφάλειας. Είσαστε στην πρώτη γραμμή για οτιδήποτε συμβεί και χρειαζόμαστε ένα μέσο σωστικό. Όντως, τα βάζω όλα μαζί για να λύνω και τους προβληματισμούς σας. Όντως, ότι ένα τζέσκι μπορεί να μην είναι σωστικό μέσο, όπως λέει ο κανονισμός, όμως επικουρικά, εμείς το έχουμε πει αυτό, επικουρικά μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν σωστικό μέσο και καλά κάνει. Απλώς, μια σωστική λέμβος θεωρείται αυτή που είναι και επανδρομένη, κάποιο εξοπλισμό με τον οποίο θα πάει να σώσει έναν άνθρωπο. Όμως εκείνη την ώρα που κινδυνεύει κάποιος, ακόμα και με το αλυσίδι του πάνω να είσαι να πέσει σε μπουτίξ να του σώσεις. Άρα τρέχεις με οποιοδήποτε μέσο να σώσεις έναν άνθρωπο. Αυτό λοιπόν το μέσο, είτε λέγεται τζέσκι, είτε λέγεται απλό ποδήλατο της θάλασσας, είτε λέγεται οτιδήποτε άλλο, δεν έχει σχέση να κάνει με το μέσο, όσο έχει να κάνει με το αποτέλεσμα ενός κινδύνου, διότι ο ναυαγοσός σε μια περιοχή
Έχει βέβαια διέπεται από ορισμένους κανόνες. Είναι και εδώ και ο πρόεδρος της, νομίζω ότι τον είδα, τον οποίο κοιτάμε και το θεσμικό πλαίσιο του σχετικού προεδρικού διατάγματος. Και είναι ο Σώστης, νομίζετε ότι μπορεί να κάνει τη δουλειά που μπορεί να κάνετε εσείς. Για μας, το μάτι και το αυτί σας εσείς στις παραλίες. Να το ξέρετε αυτό. Νομίζω ότι το καταλαβαίνετε. Και αυτό το σεβόμαστε και σας ευχαριστούμε, έτσι, άλλη μόνο. Εδώ συζητάμε. Μας βοηθάτε. Όχι, μας βοηθάτε τα λιμεναρχία. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να σας το αναγνωρίσουμε και γι' αυτό το λόγο τουλάχιστον διευθυντής και ο προϊστάμενος του λιμενικού έργου, σας ευχαριστούμε και προς αυτή την προσπάθεια πάντα θα υπάρχει μια άριστη συνεργασία. Οι οδηγίες στις λιμενικές αρχές είναι, να ξέρετε, το να σας βοηθήσουν στο έργο σας. Εμείς θέλουμε επαγγελματίες ανθρώπους, σοβαρούς ανθρώπους, για να κάνουν σωστά τη δουλειά τους, να διαφημίζουν σωστά το τουριστικό προϊόν, να βγαίνουν χρήματα προς όφελος της κοινωνίας μας, να βοηθάνε το ελληνικό κράτος, να αφήνουμε καλές εντυπώσεις στον τουρίστα, ο οποίος έρχεται να διασκεδάσει, όπως λέτε, και να προσπαθήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να αναβαθμίσουμε τις υπηρεσίες μας με οποιοδήποτε τρόπο. Εσείς το ξέρετε καλύτερα το αντικείμενο από τον καθένα μας. Είναι η δουλειά σας, είναι το αντικείμενό σας. Και είναι σεβαστή η κάθε άποψή σας. Να το ξέρετε. Εγώ όσο και να θέλω να μπω στο πνεύμα το δικό σας, παρόλο που είμαι άνθρωπος που τα ξέρω καλά τα θαλάσσια σπορ, γιατί και εγώ από νησί είμαι και εγώ τα έκανα, άσχετα, δεν μιλάω σαν λιμενικός, παρόλα αυτά, δεν μπορώ να έχω τις ικανότητες που έχετε εσείς και την εμπειρία που έχετε εσείς. Άρα η δική σας η γνώμη σε ένα θεσμικό πλαίσιο μέσα από την επαγγελματοσύνη σας βοηθάει πάρα πολύ. Εγώ χαίρομαι έτσι που βλέπω να έρθει πολλοί κόσμος από τα νησιά γενικότερα και είναι κάτι όμορφο για εσάς για πρώτη φορά. Χωρίς να θέλω να σας κουράσω και να μακρηγορήσω περισσότερο, μπορώ να σου πω ότι δεν μ' άρεσε να λέω μεγάλα λόγια. Όπως ήμασταν και γνωριστήκαμε, έτσι θα συνεχίσουμε. Να κάνουμε ένα βήμα καλύτερο. Ό,τι μπορούμε. Εγώ δεν μπορώ να σας υποσχεθώ λαγούς και πετραχιλιάνα από την πρώτη στιγμή που σας γνώρισα. Εμένα μου αρέσει να σας λέω ότι μπορώ, θα σας βοηθήσω και να μπορώ να κάνω έστω και δύο πράγματα. Μέχρι τώρα κάτι κάναμε. Κάτι κάναμε. Σε σχέση με το χάος. Κάτι κάναμε. Να είμαστε για τις ειλικρινείς. Θα κάνουμε και κάτι ακόμα. Θα κάνουμε και κάτι ακόμα. Πιέστε προς την κατεύθυνση. Πρόσφατα έστειλα ένα έγγραφο και εγώ προηγούμενη εβδομάδα, γιατί είπαμε άδεια και γύρισα χθες για να είμαι σήμερα μαζί σας. Έστειλα ένα έγγραφο προς το Υπουργείο Οικονομικών, αφού συνομίλησα και με τη διευθύντρια εκεί του αρμόδιου φορέα, την κυρία Πισινίση, η οποία μου είπε ότι εμείς είχαμε έτοιμη την εγκύκλιο από τον Δεκέμβρη, αρχές Δεκεμβρίου. Όμως οι συγκυρίες όλες την καθυστέρησαν. Προχωράει. Βέβαια η καθυστέρηση αυτή συνέβαλε σε κάτι θετικό να πάρουμε τα 2 χρόνια. Προχωράει. Έφυγα και έμεινα με την εντύπωση ότι ήταν έτοιμη να υπογράψει ο Υπουργός Οικονομικών και να φύγει για το Υπουργείο Εσωτερικών. Μαθαίνω βέβαια σήμερα, γιατί εχθές γύρισα από το εξωτερικό, ότι κάπου θεσμικά, δεν ξέρω νομικά, κάπου έχει κολλήσει, πιστεύω θα ξεκολλήσει. Βλέπω όμως μια μικρή καθυστέρηση πάλι. Αυτό είναι το μόνο δυσάρεστο. Βέβαια, μην απελπίζεστε, γιατί ο κύριος Γενικός Γραμματέας μου είπε, όταν πήγαν πριν από μέσα, ενθαρρύνετε μας. Εγώ δεν θέλω να σας ενθαρρύνω. Εγώ θέλω να σας μιλάω με τη γλώσσα της αλήθειας, που είναι η ενθάρρυνση προς εσάς τα πράγματα. Δεν είναι κάτι. Όλα θα τα λύσουν. Εδώ είμαστε, να λύνουν τα προβλήματα. Όσο εσείς συμβάλλετε σε μια πολύ καλή σχέση συνεργασίας επαγγελματισμού απέναντι σε εμάς και στην κοινωνία, τόσο εμείς είμαστε κοντά σας να βοηθήσουμε το έργο σας, ακόμα και προβλήματα να έχετε. Να σας πω και κάτι, δεν θα υπήρξαν αν δεν υπήρχαν και τα προβλήματα. Να το πω και διαφορετικά.
Άρα θα πάμε σε μια παράταση, από ό,τι καταλαβαίνω πάλι, για τις ανανεώσεις. Εμείς, σαν Υπουργείο Ναυτιλίας και οι Λιμενικές Αρχές, μετά από αίτημα του συνδέσμου σας, του Πανελλήνιου, της Ομοσπονδίας σας, κάναμε ένα έγγραφο στις Λιμενικές Αρχές από τον Ιανουάριο κιόλας να συλλέξει για όλους τουλάχιστον τους παλιούς εκμεσοδές, για να βοηθήσω και τον παλιό εκμεσοδή, να το πω απλά, όλη τη σχετική αλληλογραφία με σκοπό να τα υποβάλει στους οικείους δήμους. Σωστά. Αλφα βαθμού βέβαια. Καθώς το λέει και η νομοθεσία. Και το κάναμε και αυτό. Έχετε έχουμε τρέξει. Επίσης, όπως σας είπα, έστειλα ένα έγγραφο, εκτός των ενδιαφέρον και του κυρίου Υπουργού, έστειλα ένα έγγραφο προς το Υπουργείο Οικονομικών, το οποίο σας το κοινοποίησα και εξηγώ τους λόγους που θα πρέπει να προχωρήσουμε σε μια γρήγορη παραχώρηση, αλλά και μακροχρόνια, πενταετής συγκεκριμένα. Όπως και για τα υπόλοιπα καινοφανή μέσα που είναι και ολυμπιακά αθλήματα, όπως είναι το kitesurf, ζήτησα από το αρμόδιο Υπουργείο να συμβάλλει στο να νομοθετήσουμε πλέον και σε αυτά. Υπάρχουν κάποια κενά τέτοια, βέβαια, οπωσδήποτε. Ελπίζω όλα αυτά να τα υλοποιήσουμε και μέχρι την επόμενη σεζόν, για να είμαστε και ειλικρινείς, να έχουμε κάνει πολύ καλύτερα βήματα και όταν θα κάνετε να είμαστε καλά το δεύτερο, στη δεύτερη συνέλευσή σας, τη δεύτερη συνέλευσή σας, δεν ξέρω πώς θα το ονομάσετε, να το χαιρετήσουμε με άλλους κανόνες και να είμαστε πάρα πολύ καλά. Δεν έχω να σου πω κάτι ιδιαίτερο. Η παρουσία σας ήταν πάρα πολύ ευχάριστη, δεν ήταν κουραστική για μένα. Ήταν ευχάριστη διότι τουλάχιστον πολλοί από τους παρευρισκόμενους συναδέλφους σας και εμείς πήραν μια γεύση μιας κεντρικής ιδέας που είδατε, της νομοθεσίας που διέπει το καθεστώς αυτό. Άκουσατε και τον 20 κανονισμό, άκουσατε και τον 23, τον 38, δεν ξέρω αν ακούστηκε, δεν άκουσα καλά τον 38. Ακούσατε υπουργικές αποφάσεις. Πριν κλείσω, για να ολοκληρώσω και σωστά την ομιλία μου, έτσι, τη συζήτηση που κάνουμε μεταξύ μας, θα ήθελα να σας πω και το εξής. Πολύ σωστά είπατε για ποιο λόγο από τη στιγμή που υπάρχουν πλωτές εξέδρες να πληρώνω το τίμημα και για την πλωτή εξέδρα και για την παραλία. Δεν χρησιμοποιώ. Αυτό το θέμα το έχουμε αγγίξει και επειδή η υπουργική απόφαση αυτή είναι τελευταία με τις πρώτες εξέδρες, δηλαδή τι έγινε. Καταργήθηκε η παλιά που είχαμε στο 2971, τροποποιήθηκε με νέα υπουργική απόφαση, το 2971 με νεότερη διάταξη νόμου, που επιτρέπει μέχρι 150 τετραγωνικά πλέον πλωτή εξέδρα για όλους τους σκοπούς που συμπεριλαμβάνουν και τα θαλάσσια μέσα αναψυχής, πλην τραπεζοκαθίσματα πάνω, εστιατόρια κτλ. Αυτό είναι για να εξυπηρετήσει και τον επιχειρηματικό κόσμο, πιο πολύ, στο να μπορεί να έρθει και ένα σκάφος, γιατί απαγορευόταν. Απαντές ένα σκαφάκι, ένα μικρό σκάφο, να βγει ο κόσμος έξω. Μέχρι τώρα απαγορευόταν. Τα 100 τετραγωνικά γίνανε 150 και πήγε το τίμημα. 30 ευρώ ένα τετραγωνικό. Αλλά μάλιστα ψάχναμε και ποιο ΚΑΕ θα ήταν. Η Διεύθυνση Λιμενικών Υποδομών, στην οποία ήμουν πρώην διευθυντής, η οποία χειρίστηκε και το κομμάτι αυτό, ήδη σε συνεργασία με τη Λιμενική Αστυνομία και εγώ προσωπικά, προχωράμε έτσι μια άποψη, μια γνώμη, τροποποίηση στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή, αυτός ο οποίος πληρώνει έχοντας μια εξέδρα και έχοντας ως σημείο κίνησης των θαλασσιών μέσω αναψυχής από εκεί, τι να πληρώνει, για ποια ξύλα να πληρώσει, για αυτή που δεν υπάρχει, για αυτή που δεν έχει, αυτός να πληρώνει τη διέλευση. Τίποτα παραπάνω. Έχετε δίκιο. Το είδαμε θετικά σαν υπηρεσία, υπηρεσιακά το είδαμε θετικά. Και αυτό προχωράει με σχετική εισήγηση προς τον Υπουργό. Να το ξέρετε. Άρα σημαίνει θα πρέπει και να γίνει μια τροποποίηση σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών. Σας λέω τα σημεία που συμφωνούμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών που θα πιέσετε και εσείς. Και εφόσον γίνει μια συνάντηση, που θα έλεγα να κάνουμε μια συνάντηση του Υπουργείου Οικονομικών, να παρευρεθούμε εμείς και εμείς μαζί σας. Να κάνουμε μια συνάντηση. Σύντομα. Να
έρθουμε κι εμείς απάνω, γνωρίζουμε πολύ καλά τις προτάσεις μας βέβαια, να έρθουμε και να καθίσουμε να πάρουμε θέσεις να τελειώνουμε αυτά τα θέματα. Καλά είναι τα έγγραφα, καλά είναι τα λόγια, αλλά και τα έργα. Εμείς έχουμε μάθει, είμαστε άνθρωποι πρακτικοί και εμείς έχουμε μάθει, να είμαστε πολύ πρακτικοί άνθρωποι, αλλά και να μπορούμε να υλοποιούμε κάποια τουλάχιστον πράγματα τα οποία υπάρχει ένα conflict μεταξύ νομοθεσία, όταν αλλάζει νομοθεσία, πιθανόν να δημιουργούνται τέτοια προβληματάκια. Να τα διορθώσουμε. Δεν είναι κάτι το οποίο. Οπότε είναι σωστή άποψη σας, εφόσον χρησιμοποιείτε ως μέσο κίνησης και είστε και μακριά από την παραλία, τα θαλάσσια μέσα ψυχής να συμβάλλετε προς αυτή την προσπάθεια. Υπάρχει το τίμημα, το παίρνετε και την αδειά και προχωράτε. Όσο αφορά τα 5 τετραγωνικά που λέτε στην αυτή, όντως είναι λίγα, νομίζω δεν τηρείτε. Είσαστε εντάξει, άτυπα παράνομοι, αλλά είναι μικρό ο χώρος ο οποίος τους στεγάζουν. Είναι λογικό αυτό. Άλλωστε και στις φωτογραφίες βλέπω ότι είναι πολύ μεγαλύτερα όλα και είναι και λογικό. Να σου πω κάτι. Αυτό δεν υπάρχει, αλλά δεν. Να μην το πολύ. Δεν χρειάζεται. Δεν σας πείραξε κανένα. Στιματική. Όχι. Δεν είναι θέμα Υπουργείου Ναυτιλίας. Δεν είναι. Είναι Υπουργείο Οικονομικών. Απλώς σκέφτεται με διαφορετικό τρόπο. Καλό βέβαια θα ήταν να είχαμε και ένα εκπρόσωπο από το Υπουργείο Οικονομικών για να μπορέσουμε να έχουμε μια συζήτηση. Αν δεν είναι μπροστά κανείς, δεν θέλω να είμαι άνθρωπος που να κρίνω πράγματα ή καταστάσεις. Όμως δεν είναι θέμα του Υπουργείου Ναυτιλίας. Υπάρχει όμως εκπρόσωπος του Υπουργείου Τουρισμού εδώ, που είναι και συνεργάτης του Υπουργείου εκεί στους λιμένες. Αν μπορεί να σας πει κάτι ο συνάδελφος εδώ. Τελειώντας λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι να είστε αισιόδοξοι, όπως είμαστε και εμείς αισιόδοξοι, γιατί επειδή δεν με γνωρίζετε σήμερα, με γνωρίζετε πριν λίγους μήνες, συνδυάζοντας την έναρξη της ομοσπονδίας σας με την γνωριμία τη δική μου, και χάρηκα πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί υπάρχει ένα θεσμικό όργανο που μιλάμε πλέον και δεν έρχεται οποιοδήποτε να πει τις απόψεις, υπάρχει το θεσμικό όργανο για σας, το οποίο έχει μια συγκεκριμένη γραμμή. Και χαίρομαι που στις όλες τις συζητήσεις που κάναμε μεταξύ μας ότι δείξατε επαγγελματισμό στο να μπορέσετε να είσαστε πραγματικά επαγγελματίες και να μην δημιουργούνται προβλήματα. Θέτοντας πρώτα την ασφάλεια σε οποιοδήποτε θέμα συζήτηση. Αυτό με ικανοποιεί ιδιαίτερα, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Πιστεύω όλα να πάνε κατευθείαν. Και επειδή έχω και Άγιες ημέρες, να μας ακούσει και ο Άγιος Πατέρας να μας ευλογήσει να πάμε καλύτερα. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Το ίδιο να είστε και εσείς. Γιατί κάναμε 5 πράγματα. Και αυτό καλό είναι, κύριε Φιλιππά. Εντάξει. Άρα μην στεναχωριέστε, θα πάμε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Η υπηρεσία μας είναι πάντα στη διάθεσή σας να λύνει τα προβλήματά σας και να είστε σίγουροι ότι όποιο ερώτημα έρχεται από πλευρά σας, ήδη το έχουμε αποδείξει, προσπαθούμε και το λύνουμε. Προσπαθούμε να δώσουμε έστω και μια γραμμή συγκεκριμένη για να μην υπάρχουν οποιασδήποτε αμφιβολίες από εσάς ότι αντιμετωπίζεστε καμιά φορά σαν πολίτες τρίτης κατηγορίας. Να μην το σκέφτεστε ποτέ αυτό. Σας σεβόμαστε, το Υπουργείο Ναυτιλίας είναι κοντά σας, το Υπουργείο Ναυτιλίας αγκαλιάζει όλα αυτά τα οποία κάνετε, το Υπουργείο Ναυτιλίας σας ευχαριστεί για τη συνεργασία που πάντα έχουμε τη θερινή περίοδο και σε αυτή την κατεύθυνση πάντα θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί να κάνουμε κάτι. Σας ευχαριστώ πολύ. Για τις πρώτες προβλήτες οι οποίες είναι απαραίτητες, χωρίς αυτές δεν μπορείτε να λειτουργήσετε. Θεωρούμε στο Υπουργείο Τουρισμού το θαλάσσιο τουρισμό πυλώνα. Και μέρος του θαλάσσιου τουρισμού είναι και τα θαλάσσια σπορ. Δεν το συζητάμε. Και ακόμη και περιοχές οι οποίες υστερούν, αν θέλετε, σε κάποια
ότι δεν έχουν μια ιδανική ακτή ή κάτι τέτοιο, έρχεται το θαλάσσιο σπορ να καλύψει αυτό το κενό και να βοηθήσει και την περιοχή ολόκληρη. Επομένως, υποστηρίζουμε με πάση συντηρησία τη δουλειά σας και την εκτιμούμε πολύ καλά. Τώρα, υπάρχουν τα θέματα υπάρχει μια υπάρχουσα νομοθεσία. Η νομοθεσία αυτή που έχει πριν από ένα χρόνο μπορεί να έχει κάποιες τυχόν ατέλειες ή να χρειάζεται κάποιες επιπλέον βελτιώσεις. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο συνεργαζόμαστε με το πρώην Υπουργείο Ναυτιλίας και Αιγαίου. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία και με τον κύριο Σπανό και προσπαθούμε. Έχουν γίνει ήδη κάποιες προτάσεις, γιατί μετά από ένα χρόνο λειτουργίας της νέας νομοθεσίας είδαμε ότι υπάρχουν κάποια προβλήματα. Σε αυτά λοιπόν προσπαθήσαμε μέχρι στιγμής, έχουμε κάποια συνεργασία, να μπορέσουμε και βρούμε κάποιες λύσεις. Άρα λοιπόν, από την μια πλευρά έχουμε μια ισχύουσα νομοθεσία, η οποία πρέπει να δουλέψουμε άμεσα με αυτήν, και το άλλο κομμάτι είναι τι μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε τα κομμάτια που μπορούν να πάρουν βελτίωση. Σύμφωνα λοιπόν με την υπάρχουσα νομοθεσία, το Υπουργείο ενδιαφέρεται πρώτον για την ασφάλεια των χρηστών, δεύτερον για την ασφάλεια των εμπορουμένων και τρίτον για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος. Της φύσεως. Έρχονται λοιπόν αιτήματα για πλωτές εξέδρες, οι οποίες πολλές φορές μας ζητούν τον λόγο γιατί καθυστερούμε. Πάρα πολλές καθυστερήσεις γίνονται γιατί υπάρχουν ελλειπείς φάκελοι. Κατανοώ ότι ο κάθε επαγγελματίας δεν μπορεί μόνος του να συμπληρώσει το φάκελο. Δεν είναι δυνατόν. Τη στιγμή που χρειάζεται κάποιες μελέτες από αναπληκτικούς και χρειάζεται κάποια σχέδια και από έναν τυπογράφο μηχανικό που να δείξει τη θέση στην οποία βρίσκεται την προβλήμα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι με τους οποίους συνεργάζεστε, πολλές φορές είτε δεν έχουν διαβάσει την νομοθεσία, είτε κάνουν μια πρόχειρη δουλειά. Έρχονται φάκελοι που αντί για ένα τοπογραφικό διάγραμμα έχουν μια καρικατούρα. Δεν μπορείς να καταλάβεις, δεν είναι με σχέδιο έξτρα, δεν είναι έχει κλειψτημένα δηλαδή τα ακριβές σημεία. Είναι ένα σκίτσα. Δεν μπορεί να προχωρήσει αυτό. Ο νόμος είναι σαφής. Μετά ζητάει κάποια πράγματα, ζητάει μια μελέτη στην νομοθεσία. Υπάρχει νομοθεσία πάντα, συζητάμε για άμεσα προβλήματα. Δεν μπορεί σε μια μελέτη να βάλει μια κόλλα χαρτί και να λες, ξέρετε, υπάρχει μια προβλήτα έτσι και έτσι. Δεν είναι δυνατόν να προχωρήσει ο φάκελος αυτός. Δεν λοιπόν είναι. Πολλές φορές δεν έχουν καταλάβει οι άνθρωποι που τους αναθέτεται αυτές τις μελέτες, δεν έχουν διαβάσει τον νόμο. Έρχονται φάκελοι με την προηγούμενη νομοθεσία. Περιέχουν μέσα δηλαδή αυτά που ζητούσε η προηγούμενη νομοθεσία. Ο 4256 και η υπουργική απόφαση που εγγράφει μετά είναι σαφέστατη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πρόβλημα διευκρινήσεων, είναι τόσο σαφής. Άλλο αν χρειάζεται να γίνουν κάποιες αλλαγές, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Η υπάρχουσα λοιπόν νομοθεσία είναι σαφέστατη. Το ένα λοιπόν είναι αυτό, ότι ο φάκελος να είναι πλήρης. Μην τους δώσετε την αμοιβή τους, εάν δεν είναι ο φάκελος τουλάχιστον από πλευράς πληρότητος, εντάξει. Και γιατί υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις από αυτό, γιατί το τοπικό είναι ένα αρχείο, δεν έχει τη δυνατότητα, δεν είναι μηχανική, δεν είναι άνθρωποι που να ξέρουν εάν ο φάκελος είναι πλήρης ή όχι. Δεν έχουν οι άνθρωποι λογικό τις γνώσεις αυτές. Έρχεται λοιπόν ο φάκελος εκεί, μετά μεταφέρεται με όλες τις διαδικασίες που υπάρχουν. Να ξέρουν πώς λειτουργεί η δημόσια υπηρεσία, με τα πρωτόκολλα, να γίνει μεταφορά, υπάρχει καθυστέρηση. Φροντίστε λοιπόν ο φάκελος που εκτός αν αφορά την πλωτή χρονικά να είναι πλήρης. Θα γλιτώσετε και εσείς χρόνο, θα γλιτώσουμε και εμείς χρόνο και κόπο. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο, το θέμα των τοποθετήσεων των πλωτών προβλητών οι οποίες ακουμπούν στη στεριά. Το Υπουργείο βλέπει πολύ ευνοϊκότερα τις εξέδρες οι οποίες είναι στη θάλασσα, σε κάποια απόσταση από την ξηρά. Αρρώο. Αυτό το βλέπουμε πολύ ευνοϊκότερα και να σας πω γιατί δεν διακόπτεται στην παραλία η χρήση της παραλίας στους λογωμένους. Οπότε το βρίσκουμε πολύ πιο θετικό και ανταποκρινόμαστε πολύ πιο γρήγορα. Αν θέλετε, γιατί η διαδικασία είναι πολύ απλούστερη και δεν εξετάζουμε τα γεφυρώματα, δεν εξετάζουμε όλα αυτά τα θέματα που ζητούνται. Έρχονται αιτήματα τα οποία είναι η μία προβλήτα σε απόσταση 20-25 μέτρων από την άλλη. Δεν είναι δυνατόν να το δεχτούμε αυτό. Υπάρχει ο κανονισμός που λέει 300 μέτρα
για τα θαλάσσια σπορ, αλλά μεσολαβεί μια άλλη προβλήτα η οποία έχει γίνει για τους λουόμενους. Υπάρχουν μέσα στο νόμο το 4256 προβλέπεται. Κάποια άλλη για σκάφη, προσωρινή πρόσθεση σκαφών. Δεν μπορείς ένα 20 μέτρα να έχεις προβλήτα στην ξηρά. Αυτό είναι ένα από τα θέματα τα οποία συζητάμε και με τη διεύθυνση της Δημοτικής Αστυνομίας και προσπαθούμε να βρούμε κάποιες λύσεις, κάποιους περιορισμούς. Εσείς μπορεί να είναι 300 μέτρα απόσταση μια από την άλλη, αλλά μεσολαβούν κάποιες άλλες προβλήτες. Δεν μπορεί cada 20-30 μέτρα να υπάρχουν προβλήτες στην παραλία. Αυτό δεν το δεχόμαστε. Επίσης, όταν υπάρχουν θαλάσσια σπορ, προτιμά το Υπουργείο το βλέπει πολύ πιο θετικά να είναι στα άκρα της παραλίας. Οπότε και ασφαλέστερο είναι για τους λουόμενους και δεν διακόπτεται η παραλία. Αυτά εγώ από την μεριά μου ήθελα να σας επισημάνω. Χαίρομαι που υπάρχει πλέον ένας θεσμικός φορέας, γιατί το κάθε Υπουργείο μπορεί να μιλάει πολύ καλύτερα με ένα θεσμικό φορέα παρά ανεξάρτητα με τον καθένα επιχειρηματία. Το ίδιο έγινε και με τις Μαρίνες. Αυτή τη στιγμή κάναμε ένα θεσμικό φορέα. Μπορέσαμε και συζητάμε καλύτερα μαζί τους, γιατί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα και να τους έχουμε συνομιλητές μας πώς είναι ο θεσμικός φορέας. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να προσθέσω. Είμαι πολύ χαρούμενος που έγινε αυτή η συνάντηση, γιατί πιστεύω ότι θα βοηθήσει στο να λυθούν κάποια προβλήματα. Πάντα θα υπάρχουν προβλήματα και όσο και να λύνουμε κάποια, στην πράξη με τον καιρό θα βγαίνουν κάποια καινούργια. Είτε αλλάζοντας κάποια άλλη νομοθεσία που επηρεάζει, είτε βγαίνοντας κάποια νέα μέσα επί είδη σπορ κτλ. Που επίσης θα θέλουν μια άλλη αντιμετώπιση. Επομένως, είμαστε πάντα εδώ, είμαστε κοντά σας. Δεν έχουμε μέχρι στιγμής πάρει κάποιο αίτημα σαν δικό σας, σαν θεσμικό φορέα. Έχουμε πάρει κάποια παράπονα, κάποιες αιτήσεις από ανεξάρτητους επιχειρηματίες. Είμαστε εδώ κοντά σας. Ό,τι θέλετε, πάντα στη συνεργασία, γιατί το κυρίως Υπουργείο είναι το Ναυτιλίας, εκεί πέφτει όλο το βάρος, το αντιλαμβανόμαστε. Εμείς επικουρικά μπορούμε να βοηθήσουμε άμεσα ό,τι χρειάζεται. Και πάλι θα σας ευχαριστούμε. Κυριακόπουλος. Εάν θέλετε κάτι, ας το κάνετε από το Προεδρείο, ας κανονίσει το Προεδρείο να είναι στην αρχή και μετά η Κωνσταντίνα θα συζητήσει κάτι ιδιαίτερο.